Λοιπόν, παιδιά, και μια ανηφόρα με το ηλεκτρικό, με το Super Soco του CPX, σε έναν αγροτικό δρόμο, στο χωριό Λοζίνικο, δίπλα την γκρεμισμένη τη γέφυρα, μετά Ντάνιελ που γκρεμίστηκε. Έτσι όλη αυτή την ανηφόρα θα ανέβα απάνω με το ηλεκτρικό, με μπαταρία, με 1,5 μπαταρία. Ακόμα 100% γράφει απάνω, λόγω που υπάρχει δεύτερη. Έτσι, πάμε να δούμε με το ένα χέρι τώρα. Και με γκάζι τέρμα. Στον αγροτικό δρόμο, έτσι βλέπετε όλοι. Σιγά σιγά. Και η μεγάλη ανηφόρα που λέγαμε με κλίση αρκετή. 26 χιλιόμετρα και ανεβαίνει. 28, 29, 30, ανεβαίνει παιδιά πάνω στην ανηφόρα. Άνετα. Ανεβαίνει τα χιλιόμετρα συνέχεια. Λοιπόν, το αφήνω μέχρι εδώ. Και άλλες έχει ανηφόρες και άλλες εδώ στο βουνό. Έχει πολλές ανηφόρες. Τέρμα του γκάζ και τα χιλιόμετρα ανεβαίνουν συνέχεια. Μέχρι εδώ πέρα. Ωραία, γεια σας από Βόλο, παιδιά.